to find myself, catch the tide, looking for a piece at the end. Το τι ορίζεται ως απιστία εξαρτάται. Απιστία γενικότερα είναι όταν κάποιος σε ένα ζευγάρι δεν ακολουθεί τους βασικούς κανόνες της σχέσης. I'm all at sea and so unwind. Υπάρχουν όμως διαφορετικά είδη σχέσεων και αυτό σημαίνει ότι υπάρχουν και διαφορετικοί κανόνες σε κάθε περίπτωση για κάθε ζευγάρι. Κάποιοι θα μπορούσαν να θεωρήσουν το φλερτάρισμα μέσω ίντερνετ ως απιστία, ενώ κάποιοι άλλοι ίσως να θεωρούσαν απιστία όταν υπάρχει σεξουαλική επαφή με κάποιον τρίτο. Γι' αυτό το λόγο είναι πολύ σημαντικό σε μία σχέση να πούμε στον σύντροφό μας τι ακριβώς πιστεύουμε ότι είναι απιστία, αλλά και να ακούσουμε και τη δικιά του άποψη για αυτό το θέμα. Γιατί υπάρχει απιστία? Οι άνθρωποι απατούν τους συντρόφους τους για πολλούς και διάφορους λόγους. Μερικοί άνθρωποι ψάχνουν για μια νέα συγκίνηση. Μπορεί κάποιοι να μην νιώθουν πραγματικά δεσμευμένοι ή κάποιοι να το κάνουν σε μια μορφή εκδίκησης για κάποια άσχημη πράξη του συντρόφου τους, όχι απαραίτητα απιστία. Κάποιοι άνθρωποι απατούν τον σύντροφό τους επειδή απλά δεν μπόρεσαν να πούνε όχι για διάφορους λόγους. Επίσης, η χρήση ναρκωτικών και αλκοόλ παίζει σημαντικό ρόλο στην αλλαγή του τρόπου σκέψης και μπορεί να οδηγήσει σε λανθασμένες αποφάσεις που υπό φυσιολογικές συνθήκες δεν θα μπορούσε να δημιουργήσει κάποιο πρόβλημα. Εάν υποπτεύεστε ότι ο σύντροφός σας απατά, αλλά δεν μπορείτε να το επιβεβαιώσετε ή να τον πιάσετε την ώρα που σας απατά, υπάρχουν κάποια πράγματα που θα πρέπει να σκεφτείτε καλά. Αξιολογήστε το σενάριο που φαντάζεστε. Είστε σίγουροι? Μήπως ανησυχείτε υπερβολικά? Συζητήστε περί απιστίας με τον σύντροφό σας. Πείτε του πώς θα νιώθατε αν σας απατούσε. Μπορείτε να ξεκινήσετε τη συζήτηση μιλώντας για ένα παρόμοιο σενάριο από μια ταινία που παρακολουθείτε τυχαία στην τηλεόραση. Πείτε, είναι πραγματικά πολύ άσχημο που απάτησε τη σύντροφό του, έτσι δεν είναι? Εάν μπορείτε να είστε ευθύς στο λόγο σας χωρίς να γίνεστε κατηγορηματικοί, μπορείτε να μιλήσετε έμεσα και να πείτε «Έχω ένα περίεργο συναίσθημα, ελπίζω να μην είναι αλήθεια». Μιλήστε με σοβαρότητα. Δώστε στον σύντροφό σας την ευκαιρία να σας ακούσει αλλά και να σας απαντήσει. Πέρα από τα συναισθήματα, σκεφτείτε και την υγεία σας. Εάν έρχεστε σε σεξουαλική επαφή με τον σύντροφό σας, ο οποίος σας απατά, υπάρχει κίνδυνος για κάποιο σεξουαλικώς μεταδιδόμενο νόσημα.